Παρακαλώ, κυρία Εισαγγελέα, διαβάστε το κατηγορητήριο. Κοιμάται, μου φαίνεται, κυρία Εισαγγελέα. Ναι, δικάζεται ο... Σωτήρης Αλμπάνης. Ναι, δικάζεται ο Σωτήρης Αλμπάνης που παρίσταται τον αστυνομικό στη λαϊκή αγορά. Αλλά έκλειπε από κάθε πάγκο. Παρακαλώ, καλούμε τους μάρτυρες του, Ιουλία Σακονίδη και Παρασκευή Σακονίδου, να μας πούν τι είδαν. Παρακαλώ, δεν βρίσκεσαι στο θέατρο. Παρακαλώ τους δικηγόρους να εξετάσουμε τη σειρά τους μάρτυρες. Ορκίζεστε να πείτε την αλήθεια και μόνο την αλήθεια, χωρίς φόβο και χωρίς πάθος? Δεν είναι σωστό να ορκιζόμαστε, πρέπει να λέμε πάντα την αλήθεια. Δεσποινής Ιουλία, είδα τον κατηγορούμενο, Σωτήρη Αλμπάνη, να κλέβει από τους πάγκους. Εγώ πουλούσα κοσμήματα, κύριε δικαστά, και κατάλαβα ότι μου έλειπαν μερικά κολλιέ όταν έκλεινα. Και μου ξέρω ότι τα πήρε ο κατηγορούμενος. Δεν το ξέρω, αλλά δεν μου άρεσε καθόλου η φάτσα του. Και γιατί να ήθελε άντρες τα κοσμήματα? Μπορεί να θέλει να τα πάρει για τη γυναίκα του. Μα δεν είναι παντρεμένος, δεν είδα Βέρα. Μα... είμαστε στην αξιόπιστη. Κυρία Ιουλία, ο ένοχος ερχόταν φυλακή κάθε Σάββατο. Νομίζω, δεν είμαι σίγουρη. Και από ποιους πάγκους ψώνιζε? Δεν ψώνιζε, αυτό είναι το πρόβλημα. Μόνο κοιτούσε ύποπτα. Αχά, δηλαδή σαν να ήθελε να κλέψει. Και με τη γιαγιά, τι έγινε? Η γιαγιά που ερχόταν με το γιο της όλοι την έλεγαν τρελή, αλλά έκοβε το μάτι της. Έσταση! Αυτά είναι η στοιχεία που χρησιμοποιείτε. Ναι, φτάνει με την κυρία Σακονίδου. Περνάμε σήμαρτης. Παρασκευή Σακονίδου. Μα τι γίνεται εδώ πέρα? Είναι αδερφές. Είναι ξαδέρφες, κύριε δικαστά, αλλά δεν μιλάνε. Α, έχουμε και τέτοια. Εσείς θα ορκιστείτε ή? Βεβαίως, εγώ είμαι καλό κορίτσι. Εγώ πουλάω κάτι υπέροχες περούκες και καπέλα. Να σας φέρω αν θέλετε, κυρία δικαστήνα μου, και ακριβά. Όχι σαν τα ψεύτικα κοσμήματα της Ιουλίας. Ακούς τη λέει η Ιουλία? Ποιος είναι ο κατηγορούμενος? Εγώ δεν ξέρω κανέναν αστυνομικό, αφήστε που όταν φοράω τα καπέλα και τις περούκες δεν βλέπω καλά. Εντάξει. Μα ο κατηγορούμενος, ο Σωτήρης Αλμπάνης. Γι' αυτόν ήρθατε να καταθέσετε. Όχι, δεν ήρθα γι' αυτό. Γιατί τι ήρθατε να κάνετε? Στο δικαστήριο, το λέω στις φίλες μου και φυσικά να σας πουλήσω καπέλα. Πολικό μυαλό η Παρασκευή. Ήρθε για να πουλήσει καπέλα. Δηλαδή, ερώτηση. Μας λέτε ότι δεν ήταν το κατηγορούμενο. Μπορώ να παραιτηθώ. Είμαι άρχισε αξιόπιστη. Μα δεν... Ο Σωτήρης που είναι αστυνομικός, δεν τον είδατε? Ο Σωτήρης δεν είναι αστυνομικός. Το θυμήθηκα, είναι security. Security? Για πείτε σε μένα, κυρία Παρασκευή. Ο Σωτήρης, ο αστυνομικός, τι συνηθίζει να ψωνίζει? Τι ώρα ερχόταν, μιλούσε σε κανέναν? Είπαμε, είναι security. Τι είναι, λέει? Μα αφού τον είδατε να κλέβει. Όχι, δεν τον είδα ποτέ να κλέβει, αλλά να προσέχει να μην κλέψουν. Μάλιστα, καθίστε κύριε Παρασκευή, ευχαριστούμε. Να περάσει η γιαγιά με το γιο της. Πρέπει να δούμε τι γίνεται εδώ. Ναι, Καρέκλα. Πήγαινε, σε παρακαλώ. Να φέρεις τους επόμενους μάρτυρες, γιατί έχουν και ένα θέμα. Τι έγινε, Φέη? Δεν έρχονται, θέλουν να δουν μόνοι του. Α, εντάξει. Ο Θεός να σας έχει καλά. Ορκίζομαι να πω μόνο την αλήθεια. Μη με σκουτάς εσύ. Αχ, δεν φέραμε λίγα από τη φούρνα να κεράσουμε τους δικαστές. Άντε, να μας συγχωρείτε, η μάνα μου ώρες κάποιες ώρες θα χάνει και είτε φωνάζει είτε μιλάει, συγγνώμη. Πηγαίνετε την κυρία να κάτσει με την όρθια. Μια καρέκλα για τη γιαγιά, παρακαλώ. Να εξεταστεί από τους δικηγόρους και εσείς μη φύγετε από δίπλα της. Κυρία, λέμε τώρα το όνομά σας. Το όνομά σας. Το όνομα της Παππού. Κυρία Μαρίκα τι λέτε? Έτσι, μπράβο. Κυρία Μαρίκα, πείτε μου τι είδατε. Πείτε μου τι είδατε, ύποπτο. Ξεκινήσατε να χτυπιέστε.
χέρια σαν το χταπόδι, φωνάζατε και προξενήσατε η καρούμπαλα εδώ πάνω. Στο κατηγορούμενο. Σας παρακαλώ κύριε, πώς μιλάτε έτσι στη μητέρα μου? Ματσάιτε είναι αυτή, κύριε μου. Ήταν να ξέρετε τι έχει μέσα δηλαδή. Τι έχει τσάντα σου, κύριε? Μέσα έχει τα φάρμακα για το στομάχι, για την πίεση, για τα κόκαλα, για την άνοια. Άνοια γιαγιούλα. Στο θέμα μας παρακαλώ. Αυτός ο ψηλός άχαρος γεννάει από πάγκο σε πάγκο και τσουπ, αλλά εγώ το κατάλαβα. Εσύ ψωνίσατε εκείνη την ημέρα του σπιτιού μου. Η μάνα μου μόνο μία σύνταξη έχει και μόνο τα λαχανικά σου. Καλά, κύριε μου. Τη μητέρα σας ρώτησα. Συγγνώμη. Δεν έχετε και πια ηλικία. Οι μάρτυρες μας είπανε ότι ήταν τη μητέρα σας να πηγαίνει και σε άλλους πάγκους. Μια ματιά έριχνα κι εγώ και τότε τον είδα. Αχ, μου θύμισε το συγχωρεμένο μου τον άντρα που δεν κοιτούσε μόνο εμένα και τότε μας έβολε μου τη δύναμη. Το ξεπαστρεύετε κι αυτό. Έφτασε, δεν μιλάει καλά στη Μάρτης. Δεκτή. Κάτσε κάτω. Δεκτή, κύριε Καραγιάννη, μου τελειώσετε να αναλάβει ο κύριος Χαραλαμπίδης. Τελείωσα. Κύριε Καραγιαννίδη, η μητέρα σας παίρνει καλά τα χάπια της. Μα εννοείται, της τελειώνουμε τόσο μέρα. Άρα το πήρε πριν να δει τον ένοχο. Εσύ τι να είσαι? Ο δικηγόρος γιαγιούλα. Σε ποιον πάγκο είδατε να κλέβει? Έλα ρε μάνα τώρα, όχι, άστο το παιδί, όχι. Μάνα, πάτα λίγο. Ρε μάνα τώρα, άστο ρε μάνα. Τι έχεις πάθει ρε Βασίλη σήμερα? Δεν ξέρω, Τα χαρτομάτιλα παρακαλώ. Τι είναι εδώ πέρα? έχει κι άλλα. Κάτσε κι άλλα. Να σηκωθεί να εξεταστεί ο ένοχος. Να εξεταστεί ο ένοχος. Τι είναι όλα αυτά γιαγιάχα? Είμαι αθώος. Σε αυτό κατηγορούμενε, θα έρθει η ώρα να Και μιλήσεις. ποια είναι αυτά. Τα παλιά μου τα παιχνιδάκια. Την εποχή του χαλκού. Α, είμαι αθώος. Καλέ, αυτός είναι ο σεκιουριτάς, όχι ο σκυραριγός. Ναι, securitas είμαι. Εγώ πρόσεχα μην κλέψουν στην αγορά και όταν είδα πως η γιαγιάκα από εδώ έχει μακρύ χέρι πήγα να της κάνω ευγενικά παρατήρηση, άρχισε να φωνάζει και να είμαι εδώ. Ψέματα! Η μητέρα μου είναι μια κακόμερη και αφού γυναίκα! Μη μιλάτε. Ελπίζω κύριε Καραγιαννίδη στη φυλακή να τη δίνετε σωστά τα χάπια της γιατί δεν τη βλέπει να την γλιτώνει. Παρακαλώ λίγη τη συνεδρία της αθώος. Πηγαίνετε παρακαλώ. Ακούς! Η γιαγιάκα θα τη πάνε μέσα. Δεν το πιστεύω. Η αθώα γιαγιάκα. Τώρα θα μεταφερθούμε πάλι στο δελτίο ειδήσεων κατά έναν φανταστικό τρόπο για να δούμε το κλείσιμό μας.